Ενώ εμείς βλέπουμε την είσοδο των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο. Με τις κίτρινες φανέλες η ομάδα της Σλοβακίας σηκώθηκε, με τις πράσινες η ομάδα της Ομόνιας. Βλέπουμε και τους δύο διαιτητές, τον Ολλανδό διαιτητή Βίκτορ Βαν Χέλβορτ και τον Μαυροβούνιο διαιτητή Βέλκο Βόσκοβιτς. Παράταξη των δύο ομάδων για την ανακοίνωση των ονομάτων τους. Βλέπουμε πίσω από τις δύο ομάδες, εδώ βλέπουμε την ομάδα της Κόσιτσε και σε λίγο θα δούμε και την ομάδα της Ομόνιας. Οι ποδοσφαιριστές της Ομόνιας, οι οποίοι κρατούν στο χέρι από ένα τριαντάφυλλο, προφανώς θα το δώσουν, ενώ εμείς βλέπουμε και τις συθέσεις. Να δούμε τη σύθεση, θα πούμε εντάχει τη σύθεση της Ομόνιας. Σίλβιο Μούλερ, Ανδρέας Αρέστη, Αντρέη Αλεξέγεφ, Χαράλαμπος Δημητριάδης, Μανώλης Μανώλη, Αλεξάνδερ Ζούκοφ, Δημήτρη Βανέευ, Μαξίμ, Ορέστης Καλογύρου, Προκόπης Προκοπίου, Ίκορ Τάτσκο, Αλεσάντρο Πάλο, Οδυσσέας Οδυσσέος, ο οποίος είναι και ο αρχηγός της Ομόνιας για το σημερινό παιχνίδι και προπονητής για τους πράσινους, ο κύριος Κάρολ Κωνσταντιάν. Βλέπουμε και το ρόστερ της Κόσιτσες Σλοβακίας: Πίτερ Στίπερ, Κίπα Ζουράς, Κλοβένκο Ράτοσλαβ, Σέρβιν Πίτερ, Κιζόσκι Μάτους, Κάσνος Τόμας, Λούκομιρ Ρουσίνκο, Κρούτακ Πίτερ, Κόζαρ Πίτερ, Ερνάντες Αντώνιο, Λούπομιρ Μαντάρικ, Ζόκαπ Ντάνιελ, Έρικ Κλέμα. Προπονητής για τη σλοβακική ομάδα ο κύριος Πακορίτσιαν. Μαζί μας ο ομοσπονδιακός προπονητής της εθνικής μας ομάδας του φούτσαλ, ο κύριος Πέτρος Κωνσταντίνου, ο οποίος θα έχει μαζί μας απόψε το σχόλιο για τον απόψινό αγώνα. Ενώ εμείς βλέπουμε εδώ την τιμή που γίνεται από το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομόνιας προς τον Ολλανδό διαιτητή, τον κύριο Βίκτορ Βαν Χέλβορτ, ο οποίος το τελευταίο του παιχνίδι απόψε στην καριέρα του, φανερά συγκεκριμένος εκεί ο Ολλανδός διαιτητής. Όπως έχουμε πει, μαζί μας ο ομοσπονδιακός μας προπονητής της εθνικής ομάδας του φούτσαλ, ο κύριος Πέτρος Κωνσταντίνου, έτσι για το πρώτο του σχόλιο όσον αφορά το σημερινό παιχνίδι. Κύριε Κωνσταντίνου, σημαντικότατος ο σημερινός αγώνας για την Ομόνια, η οποία πλέον θέλει ένα βαθμό για να πάρει την πρόκριση στην επόμενη φάση και στους ομίλους του UEFA Futsal Cup. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα στους Είμαστε σήμερα εδώ στο γήπεδο σε ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι για το Κυπριακό Φούτσαλ. Η Ομόνια βρίσκεται πολύ κοντά. Ας ελπίσουμε όλα να πάνε καλά και να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί την πρόκριση στην επόμενη φάση. Δύσκολο θα είναι το παιχνίδι σήμερα για την ομάδα μας, παρόλο που έδειξε στα προηγούμενα δύο παιχνίδια όταν πήρε τις νίκες απέναντι σε Σβέφεν και Μίταρος Νορβηγίας, ότι μια καλή Ομόνια μπορεί, ακόμη και για την νίκη, μπορεί να πάρει την πρόκριση. Οπωσδήποτε είναι δύσκολος αγώνας, δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι σε προπονητικό επίπεδο. Η Ομόνια, εάν κάνει το δικό της παιχνίδι και αποδώσει σύμφωνα με το επίπεδο των ποδοσφαιριστών, λογικά θα πανηγυρίσει την πρόκριση. Ας το ευχηθούμε και εμείς ότι η ομάδα μας θα πανηγυρίσει την πρόκριση για να περάσει στους ομίλους του UEFA Futsal Cup στην Ευρώπη, όπου θα διεξαχθεί, θα συμμετέχει στον πέμπτο όμιλο, αν και εφόσον τα καταφέρει και προκριθεί σήμερα η ομάδα μας, στον πέμπτο όμιλο, και θα έχει μαζί της την Άρας Αζερμπαϊτζάν, την Πότπιτσαν Κροατίας και την Κουλουπάρα Σερβίας, αγώνες οι οποίοι θα γίνουν στην Κροατία από τις 26 Ενάτου μέχρι τις 4 Δεκάτου. Ενώ εμείς βλέπουμε τα σχετικά όλε από τους φιλάθλους της Ομόνιας, οι οποίοι σήμερα είναι και πάλι εδώ να υποστηρίξουν την προσπάθεια της ομάδας τους για την πρόκληση. Αρκετός ο κόσμος, περισσότερος από τα προηγούμενα δύο παιχνίδια, κάτι το οποίο είχε ζητήσει και η διοίκηση της Ομόνιας και ο ίδιος ο προπονητής σε δηλώσεις του, ότι ο κόσμος είναι σημαντικό στοιχείο για την πρόκριση της ομάδας στην επόμενη φάση. Αναμένουμε λοιπόν και εμείς να ξεκινήσει το παιχνίδι. Παιχνίδι το οποίο, όπως έχουμε πει, θα κρίνει ποια από τις δύο ομάδες θα περάσει στην επόμενη φάση για το UEFA Futsal Cup. Βλέπουμε για τους ποδοσφαιριστές εδώ να αλληλοσυγχαίρονται. Όπου να είσαι, θα έχουμε την έναρξη του
Να ευχηθούμε να δούμε ένα καλό παιχνίδι, αθλητοπρεπέστατο. Ο καλύτερος θα κερδίσει και ελπίζουμε να είναι η δικιά μας ομάδα που θα τα καταφέρει. Στο ρεπορτάζ σήμερα ο συνάδελφος ο καλός ο Χρήστος Αποστολίδης. Χρήστο, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα Κωνσταντίνο, καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Αυτό που είναι άξιο αναφοράς Κωνσταντίνο να πούμε είναι ότι δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι όσος κόσμος βρέθηκε στο γήπεδο την Δευτέρα και την Τρίτη είναι μαζεμένος σήμερα. Η προσέλευση των φίλων της Ομόνοιας συνεχίζεται. Ελπίζουμε να είναι κατάμεστο το γήπεδο όσο το δυνατόν γίνεται και οι οπαδοί της Ομόνοιας να βοηθήσουν την ομάδα μας να πάρει μια ιστορική πρόκριση στο θεσμό του UEFA Futsal Cup. Είναι αυτό που λέγα και εγώ πριν, Χρήστο, ότι αυτό το ζήτησε και η διοίκηση της Ομόνοιας, η υπεύθυνη του τμήματος Futsal της Ομόνοιας, όπως και επίσης ο προπονητής της Ομόνοιας, ο Αρμένιος προπονητής, ο κύριος Κάρολ Κωνσταντιάν, ότι ο κόσμος παίζει σημαντικό ρόλο στις προσπάθειες που θα γίνουν σήμερα από την ομάδα του Τριφυλιού για την πρόκριση στην επόμενη φάση. Βλέπουμε εδώ τους ποδοσφαιριστές της ομάδας της Κόσιτσε. Από την άλλη, οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας μπροστά από την κερκίδα τους βλέπουμε εδώ τώρα, μπροστά από την κερκίδα, εκεί όπου γίνεται η σχετική ντόπα, θα λέγαμε, από τους φιλάθλους προς τους ποδοσφαιριστές να αποδώσουν εκείνα που πρέπει να αποδώσουν εντός αγωνιστικού χώρου για να πάρουν την πρόκριση. Κύριε Κωνσταντίνου, τι θα πρέπει να προσέξει σήμερα η Ομόνια απέναντι στην Κόσιτσε? Το παιχνίδι χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή. Οι παίκτες πρέπει να είναι συγκεντρωμένοι καθ' όλη τη διάρκεια όλου του αγώνα. Και όπως παρατηρήσαμε σε προηγούμενους αγώνες, η Ομόνια πρέπει να προσέξει κάποιες στιγμές στην άμυνά της, συγκέντρωση, ηρεμία και όλα θα εξελιχθούν ομαλά. Μάλιστα. Έτοιμοι λοιπόν να ξεκινήσει το σημερινό τρίτο παιχνίδι της Ομόνοιας για τα προκριματικά του UEFA Futsal Cup. Όλα είναι έτοιμα για να δοθεί έναρξη στον σημερινό αγώνα. Κωνσταντίνο, Εθνική Ρωσίας η Ομόνια σήμερα, η πεντάδα της, έτσι, πλην το Οδυσσέος. Οι υπόλοιποι 4 ποδοσφαιριστές είναι οι 2 Ρώσοι και 2 Λεττονοί, Χρήστο. Δημήτρη Βανέφο Ρώσος και ο Μαξίμο Ρώσος και ο Αλεξέιεφ μαζί με τον Τάτσκο είναι οι 2 Λεττονοί. Ξεκίνημα λοιπόν στο παιχνίδι μας. Πρώτη προσπάθεια από την ομάδα της Σλοβακίας. Ανακόπτεται εκεί από τον Αλεξέιεφ. Αλεξέιεφ, ο οποίος να πούμε είναι ο πρώτος σκόρερ μέχρι στιγμής για την Ομόνια στα 2 παιχνίδια που έχει δώσει, με 4 τέρματα ο Αντρέι Αλεξέιεφ, ο Λεττονός διεθνής. Νέα μεταγραφή φέτος για την Ομόνια και φαίνεται ότι θα βοηθήσει τα μέγιστα τους πράσινους και για το Παγκύπριο πρωτάθλημα. Διανύσαμε ήδη το πρώτο λεπτό στο παιχνίδι μας. Η Κόσιτσε έχει την μπάλα και πάλι στην κατοχή της. Η Κόσιτσε, η οποία στην άμυνά της παρουσιάζεται πάρα πολύ δυνατή. Στα 2 παιχνίδια έχει δεχτεί μόλις 4 τέρματα. 2 στο πρώτο παιχνίδι απέναντι στην Νίταρος και 2 απέναντι στη Ζέφελ την περασμένη Τρίτη. Στην επίθεση η Κόσιτσε 6 μόλις τέρματα, μια σφιχτή ομάδα που προσέχει και άμυνα και επίθεση, δύσκολα σκοράρει, δύσκολα όμως δέχεται και το τέρμα. Ας ευχηθούμε, Κωνσταντίνο, να μην σκοράρει ούτε και να δεχτεί τέρμα και μας βολεύει γι' αυτό. Μας βολεύει και η ισοπαλία, οποιοδήποτε και αν είναι το σκορ, και να σκοράρει ακόμα η Κόσιτσε, η ισοπαλία μας βολεύει. Όπως έχουμε πει, ένας βαθμός χρειάζεται μόνο σήμερα η Ομόνια για να πετύχει το ακατόρθωτο, την πρόκριση στους ομίλους του UEFA Futsal Cup, που για πρώτη φορά κυπριακή ομάδα θα πράξει κάτι τέτοιο στην ιστορία του κυπριακού futsal. Συνέχεια στο παιχνίδι μας, 18 και 27 πριν από το τέλος. Εδώ βλέπουμε τον προπονητή της Κόσιτσε, τον κύριο Πάκο Ρίτσαρ. Κόσιτσε, η οποία ομάδα, επαγγελματική ομάδα, έχοντας εδώ μια καλή προσπάθεια από τους ποδοσφαιριστές της Κόσιτσε. Εκεί ο Οδυσσέας
με παρεμβολή απεσώδησε τον κίνδυνο. Λέγαμε για τους διεθνείς, 3 διεθνείς στο ρόστερ της η ομάδα της Κόσιτσε, επαγγελματική ομάδα η Κόσιτσε, έχει κερδίσει μέχρι στιγμής 3 τίτλους στη Σλοβακία, το 1995, το 1998 και φέτος το 2009 για να συμμετέχει στο συγκεκριμένο θεσμό. Να περάσουμε όμως στον κύριο Πέτρο Κωνσταντίνου. Κύριε Κωνσταντίνου, έτσι το πρώτο σχόλιο στα 2 λεπτά που διανύουμε στο παιχνίδι, πώς το βλέπετε εσείς? Η Κόσιτσε έχει μπει πολύ καλά στον αγώνα, έχει καλή κυκλοφορία στην επίθεση. Όμως βλέπουμε την Ομόνοια καλά οργανωμένη στην άμυνα, κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Τα πρώτα λεπτά είναι κλειστά, περιμένουμε να δούμε την εξέλιξη του αγώνα. Μάλιστα. Θα πρέπει η Ομόνοια, κύριε Κωνσταντίνου, να προσέξει περισσότερο στην άμυνα σήμερα ή να παίξει το παιχνίδι που γνωρίζει? Ο αγώνας είναι κρίσιμος, πάντα τα πρώτα 5-6 λεπτά χρειάζεται προσοχή. Η Ομόνοια πολύ καλά βρίσκεται τακτικά στον αγωνιστικό χώρο μέχρι στιγμής. Στα επόμενα 2-3 λεπτά θα δουν και οι ποδοσφαιριστές και ο προπονητής τις κινήσεις στο γήπεδο. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν το πρώτο σχόλιο από τον ομοσπονδιακό μας προπονητή του φούτσαλ. Ομόνοια η οποία στα 2 προηγούμενα παιχνίδια παρουσίασε ιδιαίτερα στο δεύτερο παιχνίδι της Τρίτης, όπου χρειάστηκε εκείνα να τρέψει το εις βάρος της 4-2 απέναντι στην Ήταρος και το κατάφερε, 5-4 κέρδισε. Ενώ στο πρώτο παιχνίδι είχε εύκολη βραδιά, θα λέγαμε, απέναντι στην Ζέφετ, την οποία κέρδισε με 13. Ομόνοια η οποία παρουσιάστηκε για τα χρονικά δεδομένα της Κύπρου, καθώς όλες οι ομάδες, να δούμε εδώ την προσπάθεια από τον Μαξίμ. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια εκεί. Δυστυχώς ο Βανεύ δεν κατάφερε να βρει την μπάλα όπως θα ήθελε για να την σπρώξει στα δίχτυα του τερματοφύλακα της Κόσιτσε. Εδώ είδαμε την Κόσιτσε να απαντά στις ευκαιρίες. Μάλιστα, το κόρνερ αυτή τη στιγμή για την Κόσιτσε. 3 λεπτά έχουμε διανύσει. Εδώ βλέπουμε σε επανάληψη την φάση που δημιούργησε η σλοβακική ομάδα. Οδυσσέας εκεί προσπάθησε να συγκρατήσει, δεν τα κατάφερε, έδιωξε όμως την μπάλα, αποσέβησε τον κίνδυνο για την ομάδα μας. Αρκετά σκαμπανεβάσματα. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια από τον Ρώσο τον Μαξίμ. Κόπηκε η τελευταία στιγμή η παλιά, η διαγώνια παλιά που είχε κάνει προς τον Λετονό, τον Νίκορ τον Τάτσκο. Καλή προσπάθεια και εδώ από τους πράσινους, οι οποίοι προσέχουν πίσω στην άμυνα τους, και αυτό είναι δεδομένο σήμερα, καθώς χρειάζονται έστω και τον 1 βαθμό για να προκριθούν. Χρειάζεται επίσης και ηρεμία από πλευράς των ποδοσφαιριστών του κυρίου Κωνσταντιάν, και με τη συμπαράσταση του κόσμου, ο οποίος σιγά σιγά αρχίζει και πληθαίνει εδώ στο στάδιο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία. Είναι και αυτό στη δική του μάχη από την εξέδρα. Πρώτη κίνηση Κωνσταντίνου από τον κύριο Κωνσταντιάν, ο Μανώλης ο ποδοσφαιριστής, ο οποίος κρατά την μπάλα τώρα στα πόδια του. Αντικατέστησε τον Μαξίμ, ο οποίος έδωσε πολλές δυνάμεις. Για να δούμε ο Μανώλης εδώ τι θα κάνει. Μανώλης, ο οποίος είχε ανοίξει το σκορ και στα 2 παιχνίδια, Χρήστο, και τη Δευτέρα και την Τρίτη. Χαριτολογώντας μόλις χάθηκε η πρώτη ευκαιρία του, λέω είναι γούρι να βάζεις εσύ το πρώτο τέρμα, και κούνησε το κεφάλι του, και αυτό είναι αποφασισμένος να κάνει και σήμερα. Ελπίζουμε να το καταφέρει, Χρήστο, και σήμερα να πετύχει το τέρμα και να είναι γουρλής όπως ήταν και στα 2 προηγούμενα παιχνίδια. Μανώλη, ο οποίος πέτυχε 3 στο σύνολο τέρματα και στα 2 παιχνίδια που έχει δώσει η Ομόνοια μέχρι στιγμής. Εδώ το σουτ το καλό από τον Αλεξέγεφ, και αυτός ένας μεγάλος ποδοσφαιριστής, πάρα πολύ καλός, διεθνής, με εμπειρίες. Θα βοηθήσει, βλέπουμε εδώ σε επανάληψη, κόντρανε μπάλα και πέρασε σε κόρνερ. Κύριε Κωνσταντίνου, βλέπετε κάποια διαφορά σε ό,τι αφορά τα αρχικά στάδια του παιχνιδιού? Και οι δύο ομάδες είναι πολύ καλά οργανωμένες, που
κάνει εντύπωση ότι η Κόσιτσε μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ σωστή. Το ίδιο και η Ομόνοια. Είναι παιχνίδι υπομονής. Το παιχνίδι είναι πολύ μεγάλο σε διάρκεια. Περιμένουμε να δούμε αν καταφέρει κάποια ομάδα να εκμεταλλευτεί προς το παρόν κάποιες στρατικές φάσεις. Να δούμε αν μπει κάποιον γκολ για να δούμε πιο ανοιχτό παιχνίδι στη συνέχεια. Κόσιτσε, η οποία στα δύο προηγούμενα παιχνίδια δεν παρουσίασε τη σταθερότητα που παρουσιάζει μέχρι στιγμή σήμερα. Ήταν μια ομάδα που είχε τα δικά της σκαμπανεβάσματα και αξίζει να αναφέρουμε ότι στο προηγούμενο παιχνίδι της περασμένης Τρίτης στην ισοπαλία με τη Ζέφερ, την οποία η Ομόνοια φιλοδόρησε με 10 άτματα, παρουσιάστηκε κάπως νοθρή. Εδώ το σούτ από τον Αλεξέγεφ θα μπορούσε να δώσει εκεί την πάσα στον Μανώλη, στον επερχόμενο Μανώλη. Δυστυχώς δεν τον είδε, απεσόβησε εκεί, μπλόκαρε εκεί την μπάλα με τα πόδια ο τερματοφύλακας της Κόσιτσε. Επίθεση και πάλι για τους πράσινους, η μπάλα πέρασε έξω. Πέρασαν τα 5 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο. 0-0 το μέχρι στιγμής αποτέλεσμα που βολεύει την Ομόνοια για να περάσει, όπως έχουμε πει, έχουμε τονίσει πάρα πολλές φορές, στην επόμενη φάση της διοργάνωσης. Χριστό, τι γίνεται εκεί στον πάγκο, ο κύριος Κωνσταντιάν κάπως πιο ήρεμος. Υπομονετικά περιμένει να δει την εξέλιξη του αγώνα, δίνει κάποιες οδηγίες στους ποδοσφαιριστές του, συγκεκριμένα στον Μανώλη. Προτού αυτός περάσει στον αγωνιστικό χώρο, του είπε να είσαι αποτελεσματικός. Αυτό χρειάζεται η Ομόνοια σήμερα. Ωραίο το σούτ εδώ από τον Αλεξέγεφ. Καλή όμως και η απόκρουση από τον τερματοφύλακα της Κόσιτσε, τον διεθνή Έρικ Κλέμα. Πρώτη επιθετική προσπάθεια ουσιαστική για την Ομόνοια. Σωστή και αντίδραση από τον τερματοφύλακα της Κόσιτσε. Τάτσκο με την μπάλα, χάνει εκεί, το λάθος είναι αυτό που λέγαμε, ότι πρέπει να υπάρξει ηρεμία και σωστές πάσες. Η Ομόνοια κρατάει καλά μέχρι στιγμής στον αγωνιστικό χώρο, έχει κλείσει τους διαδρόμους προς την εστία της και αυτό καλείται να κάνει καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού και από εκεί και πέρα να βρει εκείνη τους διαδρόμους για να μπορέσει να σκοράρει και να βάλει πίεση έτσι προς την ομάδα της Σλοβακίας, η οποία μόνο νίκη χρειάζεται σήμερα για να πάρει αυτή την πρόκληση. Πραγματικά, Κωνσταντίνο, είναι εκπληκτική παρουσία του κόσμου της Ομόνοιας. Ίσως να ξεπερνούν και τους 1000, έχω την εντύπωση, πάνω στις εξέδρες του Τάσου Παπαδόπουλου στη Λευτερία. Και αυτό σίγουρα είναι ένα σημαντικό στοιχείο, το οποίο θα βοηθήσει την ομάδα να αποδώσει καλύτερο ποδόσφαιρο και να πάρει αυτή την πρόκριση. Μάλιστα. Εδώ ένα ωραίο σουτ πάλι από τον Αλεξέγεφ. Παρόν και πάλι όμως ο τερματοφύλακας της Κόσιτσε. Ο κόσμος, Χρήστο, ο οποίος έρχεται στο γήπεδο, στα παιχνίδια του φούτσαλ, τουλάχιστον στο Παγκύπριο Πρωτάθλημα, από τα παιχνίδια που έχω παρακολουθήσει, αρκετός ο κόσμος, είναι ένα άθλημα ανερχόμενο στην Κύπρο. Μπορεί να μην είναι και τόσο γνωστό, αλλά είναι ένα ανερχόμενο άθλημα. Και να τονίσουμε ότι στο τελευταίο παιχνίδι του Παγκυπρίου Πρωταθλήματος, σε αυτό εδώ το στάδιο, όταν η Ομόνοια αγωνιζόταν απέναντι στο GC School, ο κόσμος ήταν γύρω στις 3.000, παρακαλώ. Όσο και αν ακούγεται απίστευτο, για παιχνίδι φούτσαλ, 3.000 υπήρχαν στο γήπεδο. Ήταν μια πραγματικά εκπληκτική ατμόσφαιρα, όπως είναι και σήμερα από τους φιλάθλους της Ομόνοιας. Σιγά σιγά ο κόσμος, Κωνσταντίνο, αγκαλιάζει το άθλημα και όχι μόνο από οι οπαδοί της Ομόνοιας, και στο Στρόβολο Παρνασσός έχει αρκετούς οπαδούς και ο Αραρά το ίδιο. Νομίζω ότι σε λίγα χρόνια δεν θα χρειάζεται να λέμε για την παρουσία του κόσμου, την οποία θα πρέπει να θεωρούμε δεδομένη. Εδώ ένα φάουλ που κερδίζει η Ομόνοια. Εδώ το πρώτο κερδισμένο φάουλ για τους πράσινους. Φάουλ το οποίο βλέπουμε εδώ σε επανάληψη, κέρδισε ο Μανεύ από τον Λούκο Μιρμάταρη. Πρώτο φάουλ λοιπόν
στο παιχνίδι και αυτό για την Κόσιτσε. 13 λεπτά μας απομένουν για το πρώτο ημίχρονο, 0-0 το μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. Έτοιμος ο Ρώσος ποδοσφαιριστής της Ομόνια να εκτελέσει το φάουλ, πλασαριστά στον Τάτσκο, ο οποίος εκεί προσπάθησε, αδύναμο το σουτ, μπάλα κατέληξε σε πλάγιο out. Κύριε Κωνσταντίνου, βλέπουμε την Ομόνια σιγά σιγά να είναι προσεκτική ναι μεν στην άμυνά της, αλλά να επισκέπτεται πιο συχνά την περιοχή της σλοβακικής ομάδας. Μπορούμε να πούμε ότι ο τρόπος που αγωνίζεται η Ομόνια είναι πάρα πολύ σωστό για το συγκεκριμένο αγώνα. Αυτό που θέλω να τονίσω για να μπορεί και ο φίλαθλος κόσμος να αντιλαμβάνεται καλύτερα την εξέλιξη ενός αγώνα είναι ότι από πλευράς τακτικής υπάρχουν τα διάφορα συστήματα, πώς αγωνίζεται η ομάδα όταν αμήνεται, πώς αγωνίζεται όταν επιτίθεται. Αλλά αυτό που έχει περισσότερη σημασία είναι οι αρχές τακτικής που πρέπει να γνωρίζει ο κάθε ποδοσφαιριστής για να μπορεί να αντεπεξέλθει στην κάθε στιγμή του αγώνα. Και οι δύο ομάδες μέχρι στιγμής θα πάνε πάρα πολύ καλά σε αυτόν τον τομέα. Είναι, όπως είπα και προηγουμένως, πολύ κρίσιμος αγώνας και η ομάδα που θα δείξει την υπομονή και θα περιμένει την κατάλληλη ευκαιρία θα είναι αυτή που θα έχει τις περισσότερες πιθανότητες. Δεν ξέρω όμως κατά πόσο παίζει ρόλο το γεγονός ότι η ομάδα της Σλοβακίας είναι πιο εμπειρή ομάδα, τουλάχιστον στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις από την Ομόνια. Επιθυμίζω ότι οι πράσινοι για πρώτη φορά συμμετέχουν στην Ευρώπη. Οπωσδήποτε, όμως και οι παίκτες της Ομόνιας και οι ξένοι και οι Κύπροι είναι διεθνείς ποδοσφαιριστές. Έχουμε τον αρχηγό της Εθνικής Λετωνίας, τον Αλεξέιεφς. Όλοι οι Λετωνοί έχουν περάσει από την εθνική ομάδα. Οι Ρώσοι έχουν εμπειρίες από τη Δυναμό Μόσχας. Ο Μανώλης είναι ενεργεία διεθνής. Ο Χαράλαμπος, ο Δημητριάς με την Εθνική Κύπρου. Όλοι οι παίκτες εδώ είναι διεθνείς. Άρα έχουμε και εμείς τις εμπειρίες και τους ποδοσφαιριστές και μπορούμε να σταθούμε επάξι. Αλλά χρειάζεται η ψυχραιμία η κατάλληλη για να κερδίσουμε το σημερινό αγώνα. Ηρεμία λοιπόν, ψυχραιμία και μια καλή Ομόνια μπορεί να τα καταφέρει. Γιατί όχι. ...12 λεπτά στο παιχνίδι μας έχουν απομείνει για να ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο. Περισσότερη τεχνική. Εδώ μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια για τους Σλοβάκους. Εδώ το replay, το shoot. Πάρα πολύ καλή απόκρουση από τον Οδυσσέος. Το σουτ του Μπρουνόφσκι. Η κίνηση του Μανώλη Κωνσταντίνου είναι αυτή που εκνεύρισε τον κύριο Κωνσταντιάν και τον αντικατέστησε αμέσως. Το βάλε και τις φωνές εδώ στον πάγκο. Ζει έντονα το παιχνίδι ο κ. Κωνσταντιάν. Και τα δύο προηγούμενα παιχνίδια ο κ. Κωνσταντιάν τα ζούσε έντονα. Προπονητής είναι, αν δεν τα ζουν οι προπονητές. Και είναι αυτός που έδωσε το σύνθημα στους ποδοσφαιριστές ότι μπορούν να προκριθούν και γι' αυτό η Ομόνια αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη διεκδίκηση της πρόκρισης. Ακριβώς έτσι. Μάλιστα. 11,5 λεπτά στο παιχνίδι και οι δύο ομάδες προσπαθούν να βρουν τους διαδρόμους για να πετύχουν κάποιο τέρμα. Στη λευκή ισοπαλία μέχρι στιγμής το αποτέλεσμα. Συνεχίσει αλλαγές ποδοσφαιριστών και από τους δύο προπονητές, οι οποίοι προσπαθούν και αυτοί με τη σειρά τους στα ζητήματα τακτικής να πετύχουν κάποιο τέρμα και ταυτόχρονα να προσέξουν και τις άμυνες τους. Περισσότερη όμως πίεση υπάρχει στην ομάδα της Σλοβακίας, η οποία, όπως έχουμε τονίσει πάρα πολλές φορές, εδώ το φάουλ, τρίτο φάουλ για την ομάδα της Κόσιτς, ένα σημαντικό φάουλ, καθώς στα 6 φάουλ, εδώ το φάουλ, καθαρό φάουλ από τον αρχηγό της Κόσιτς, τον Κόζαρ Πίτερ, και αυτός διεθνής με αρκετές εμπειρίες. Εδώ όμως έδωσε το φάουλ για τους πράσινους. Αρκετά μέτρα φόρα από τον Τάτσκο για την εκτέλεση του φάουλ.
πήγε εκεί να γίνει η κομπίνα. Κάπου δεν βγήκε για τους ποδοσφαιριστές του κυρίου Κάρολ Κωνστανιάν, ο οποίος, εδώ το βλέπουμε στις οθόνες μας, ο κύριος Κωνστανιάν, ο οποίος έχει αρκετές εμπειρίες και ως ποδοσφαιριστής και ως προπονητής σε τέτοιου είδους ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Αξίζει να αναφέρουμε ότι συμμετείχε 5 φορές και ως προπονητής και ως ποδοσφαιριστής με την ομάδα του Αραράτ στην Ευρώπη. Συνεχίζονται οι προσπάθειες, πάρα πολύ καλοί κρατούν και οι δύο ομάδες στην άμυνά τους. Προσπαθούν εκεί να μην δεχτούν κάποιο τέρμα. Ωστόσο από την άλλη βλέπουμε και την Ομόνοια να προσπαθεί περισσότερο να βρει τους δρόμους προς την αντίπαλη εστία και να σημειώσει κάποιο τέρμα. Οι τακτικές συνεχίζονται, κύριε Κωνσταντίνο, για από τους δύο. Κρατούν πάρα πολύ καλά και οι δύο ομάδες. Δεν ξέρω, με βάση το τι βλέπουμε μέχρι στιγμής, αν θα δούμε σήμερα κάποιο τέρμα, βλέποντας ότι και οι άμυνες των δύο ομάδων είναι πάρα πολύ κλειστές και πάρα πολύ καλά. Εδώ λέγαμε πάρα πολύ καλή προσπάθεια εδώ από τον Βανέφ, έκανε το σουτ. Κύριε Κωνσταντίνο. Όπως λέγαμε προηγουμένως, από τακτικής άποψης και οι δύο ομάδες είναι πάρα πολύ σωστοί μέχρι στιγμής και πολύ καλά κάνουν. Στις στατικές φάσεις αμυντικά και οι δύο ομάδες είναι πολύ ορθά τοποθετημένες και έτσι δεν είναι εύκολο να μπει τον γκολ γιατί είναι σωστές οι άμυνες. Όπως είναι το παιχνίδι, όταν γίνουν κάποια λάθη μπορεί να κάποια ομάδα να έχει κάποια ευκαιρία και όταν οι ομάδες είναι ψηλό επίπεδο, όπως βλέπουμε και οι δύο ομάδες σήμερα, δεν είναι εύκολο να μπει κάποιον γκολ στην αρχή. Από τα λάθη θα μπει κάποιον γκολ και ανάλογα γίνεται η εξέλιξη του αγώνα. Μάλιστα. Ενώ εμείς είδαμε προηγουμένως τον Βανέφ, στο σουτ του Βανέφ, το οποίο ήταν πάρα πολύ καλό, πέρασε λίγο έξω. Ομόνοια και Κόσιτσε, η οποία ήταν η ομάδα και είναι η ομάδα φαβορή για την πρόκριση. Αξίζει να σημειωθεί ότι είναι μία από τις 7 καλύτερες ομάδες που συμμετέχουν στο θεσμό του UEFA Futsal Cup. Επαγγελματική ομάδα, όπως έχουμε πει, εν αντιθέσει με την Ομόνοια, η οποία χρειάζεται ακόμα πολλά για να ανέβει σε επαγγελματικό επίπεδο. Εδώ η απόκρουση από τον Οδυσσέος την τελευταία στιγμή, εκεί μπροστά το πλάγιο εδώ. Ο κόσμος συνεχίζει να έρχεται στο γήπεδο. Έχουμε περίπου ξεπεράσει τους 1000 περίπου οπαδούς. Και αυτό είναι σημαντικό, βλέπουμε εδώ το θερμότερο κομμάτι της κερκίδας. Και αυτό είναι σημαντικό για την προσπάθεια της Ομόνοιας. Αρκετά δυνατό το παιχνίδι μας και από τις δύο ομάδες, όπως άλλωστε αναμενόταν. Ναι, κύριε Κωνσταντίνο. Η φάση Κόσιτσε έδειξε ότι είναι ομάδα πολύ ψηλό επίπεδο. Πολύ καλή κυκλοφορία σε οργανωμένη άμυνα και μόλις είδε την ευκαιρία βγήκαν όλοι οι παίκτες, πίεσαν πάρα πολύ σωστά, κάτι που δείχνει το πολύ ψηλό επίπεδο σαν ομάδα. Γι' αυτό έχουμε τονίσει αρκετές φορές ότι είναι μια επαγγελματική ομάδα με περισσότερες εμπειρίες από την Ομόνοια στην Ευρώπη, αλλά και με περισσότερα χρόνια ζωής στον χώρο του φούτσαλ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μια ομάδα. Οκτώ λεπτά έχουν απομείνει για την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. 0-0 το μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. Αποτέλεσμα
το οποίο ευνοεί τη δική μας ομάδα, καθώς όπως έχουμε αναφέρει ένας βαθμός χρειάζεται μόνο για να πετύχει την πρόκριση. Συνεχίζει αλλαγές Χρήστο από τον κύριο Καρακοστανιά, προσπαθεί να δώσει κάποιες ανάσες σε κάποιους από τους ποδοσφαιριστές τους οποίους βασίζει αρκετά. Τώρα ο προπονητής Ομόνοιας επέλεξε να ρίξει εκτός αγωνιστικού χώρου τον Μαξί και στη θέση του να βάλει τον Δημητριάδη, όμως ο Ντάτσκο προθυμοποιήθηκε, δεν είχε άλλες δυνάμεις, θέλει λίγη ξεκούραση και έτσι ο Μαξίμ έμεινε στον αγώνα. Μαξίμ, ο οποίος περσινή σεζόν ήταν ο πρώτος σκόρερ της Ομόνοιας, Χρήστο. Και πάνω του οι πράσινοι στηρίζουν και ελπίζουν ότι θα δώσει άλλες τόσες δυνάμεις φέτος, ούτως ώστε η Ομόνια να διακριθεί τόσο στο πρωτάθλημα όσο και στην Ευρώπη. Δυστυχώς όμως τα δύο παιχνίδια που το είδαμε με την Ομόνια, Χρήστο, δεν απέδωσε τα αναμενόμενα που θα περιμέναν οι ανθρώποι της Ομόνιας. Ελπίζουμε οι δυνάμεις που φύλαξε να τις δούμε στο σημερινό παιχνίδι. Μαγάρι να τις δούμε σήμερα, γιατί πρόκειται για έναν εξαίρετο ποδοσφαιριστή, ένα ταλαντούχο ποδοσφαιριστή με δυνότητα στο σκοράρισμα. Πρώτο σκόρερ στο περσινό Παγκύπριο Πρωτάθλημα ο Μαξίμ. Εδώ η καλή προσπάθεια και η διαγώνια παλιά στο συνδυασμό του Αλεξέγεφ με τον Μαξίμ. Δυστυχώς δεν υπήρχε η σωστή κατάληξη για την ομάδα των Πρασίνων. Ομόνια η οποία κρατά πάρα πολύ καλά μέχρι στιγμής στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ ένα καλό σουτ από τον Τόμας. Οδυσσέος σε ετοιμότητα εκεί, απέκρουσε χωρίς καμία δυσκολία. Για να δούμε εδώ την προσπάθεια από τους Σλοβάκους. Εκεί ο Αλεξέγεφ με αυτοθυσία παίρνει την μπάλα και θα δώσει νέα συνέχεια για τους πράσινους στην επίθεση. Προσπαθούν οι πράσινοι και αυτοί με τη σειρά τους να καταφέρουν να σκοράρουν και να πάρουν κεφάλι. Να δούμε εδώ την προσπάθεια από τον Αλεξέγεφ. Καλό το σουτ, κόντραρε εκεί όμως στον Μάταρη Κλούμπομιρ. Ναι, κύριε Κωνσταντίνο. Καλή επίθεση από πλευράς Ομόνοιας που δείχνει ότι όταν έχουν την καλή κυκλοφορία στην επίθεση μπορούν να δημιουργηθούν οι φάσεις, κάτι που πρέπει να το εκμεταλλευτεί η Ομόνια. Μάλιστα. Ακούσαμε και τον ομοσπονδιακό μας προπονητή, τον κύριο Πέτρο Κωνσταντίνο. Τεχνικά και τι πρέπει να κάνει η Ομόνια στον αγωνιστικό χώρο και τι πρέπει να εκμεταλλευτεί. Βλέπουμε εδώ και τα πλάνα από τις κερκίδες και τον κόσμο που έχει έρθει εδώ στο στάδιο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία, παρά το ότι βρισκόμαστε σε περίοδο διακοπών, παρά το ότι το παιχνίδι έχει ξεκινήσει πάρα πολύ γρήγορα στις 6, περισσότερος ο κόσμος από τα προηγούμενα δύο παιχνίδια. Χρήστο, έχουμε κάτι εκεί από τον πάγκο, από τον κύριο Κωνσταντινιά. Αυτό που θέλει ο κύριος Κωνσταντινιά είναι οι ποδοσφαιριστές του να κρατήσουν πίσω. Είναι πολύ σημαντικό να μην δεχτεί γκολ η Ομόνια, ειδικά στο σημείο όσο πλησιάζουμε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Εδώ είχαμε ένα φάουλ το οποίο έγινε από τους Σλοβάκους. Δεν σφυρίχτηκε. Ευτυχώς και το σουτ πέρασε έξω, Χρήστο. Θα ήταν όμως το πέμπτο και από το επόμενο η Ομόνια θα γίνει εκτελεστή σε πέναλτι. Ακριβώς έτσι. Κάτι που φαίνεται επικίνδυνο για την Ομόνια είναι το γεγονός ότι η Κόζιτσε αριθμητικά έχει χρησιμοποιήσει περισσότερους ποδοσφαιριστές από την Ομόνια και δείχνει να έχει περισσότερες επιλογές. Κάτι που πρέπει να προσεχτεί ιδιαίτερα για τη συνέχεια των παιχνιδιών. Μάλιστα, να μην ξεχνάμε ότι η Ομόνια εδώ και 1,5 μήνα έχει ξεκινήσει την προετοιμασία της. Βασίζεται όντως κυρίως στους ξένους ποδοσφαιριστές που έχει,
Ωστόσο, όταν χρειάστηκε πάρα πολλές φορές, οι Κύπροι ποδοσφαιριστές ήταν αυτοί που πέτυχαν και τα τέρματα και ξελάσπωσαν την ομάδα μας. Στη φάση που ο Πανέφ μπορούσε να δείξει περισσότερη υπομονή, όπως στην προηγούμενη ακριβώς φάση. Αυτά που πρέπει να εκμεταλλευτεί η Ομόνοια όταν έχει οργανωμένη άμυνα μπροστά της, μπορεί να το καταφέρει. Μάλιστα. Χρειάζεται ηρεμία και ψυχραιμία. Σίγουρα υπάρχει και η κόπωση. Εδώ ένα πάρα πολύ καλό σουτ από τον Μαξίμ. Ο διεθνής τερματοφύλακας της Κότσιτσα και πάλι είπε όχι με τα πόδια εδώ. Έδιωξε την μπάλα σε κόρνερ. Ο κόσμος ζητά το πρώτο τέρμα από την ομάδα του. Βγαίνει στην αντεπίθεση όμως η σλοβάκικη ομάδα. Ευτυχώς εκεί υπήρχε η απόκρουση και στο δεύτερο σουτ και στο πρώτο. Είναι εξαιρετική προσπάθεια από τους παίκτες της Ομόνοιας για να δείξει έτσι συγκέντρωση καθ' όλη τη διάρκεια του υπολείπου του παιχνιδιού. Θα έχουν πολλές πιθανότητες. Μάλιστα. Είναι αυτό που ζητά και ο κύριος Κωνσταντιάνα που μας έχει μεταφέρει ο Χρήστος Αποστολίδης από τον πάγκο. Ζητά την ψυχραιμία, να κρατήσουν καλά πίσω στην άμυνα οι ποδοσφαιριστές του. Εδώ βλέπουμε εδώ τον διαιτητή από το Μαυροβούνιο, κάποιες παρατηρήσεις στον Ερνάντες και στον Τάτσκο. Συμβαίνουν αυτά στο ποδόσφαιρο. Το πλάγιο για την Ομόνοια. Για πρώτη φορά στον αγωνιστικό χώρο και ο Ζούκοφ εδώ έκανε σουτ πάσα. Προσπάθησε εκεί η τελευταία στιγμή ο Χαράλαμπος ο Δημητριάδης απλώνοντας το πόδι να την σπρώξει στα δίχτυα. Δυστυχώς δεν την έφτασε. Εδώ ένα πάρα πολύ καλό σουτ πάλι από τη σλοβακική ομάδα. Βλέπουμε εδώ σε replay. Καμία ανησυχία εκεί και για τον Οδυσσέος, ο οποίος βρισκόταν στη θέση που έπρεπε να βρισκόταν. 3 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα μας απομένουν μέχρι την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. 0-0 το αποτέλεσμα. Εκεί το λάθος και δεύτερο λάθος και από τους ποδοσφαιριστές της Κόσιτς. Ετοιμάζει το πρώτο time out ο κύριος Κωνσταντιάν, Χρήστο, έτσι. Έχει προσέξει αρκετές αδυναμίες πίσω στην άμυνα στα τελευταία λεπτά ο κύριος Κωνσταντιάν, όμως αυτό σίγουρα είναι και επακόλουθο της κούρασης, δίνουν πολλές δυνάμεις οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Είναι αξιοσημείωτο Κωνσταντίνο αυτό που έχω προσέξει εδώ και λίγα λεπτά. Βρισκόμαστε στα 17 λεπτά και η Ομόνοια δεν έχει δώσει φάουλ. Αυτό δείχνει πόσο συγκεντρωμένα παίζει η Ομόνοια στο παιχνίδι. Και στα προηγούμενα παιχνίδια θα λέγαμε ότι η Ομόνοια ήταν από τις ομάδες η οποία είχε κάνει τα πιο λίγα φάουλ και αυτό σημαίνει ότι οι ποδοσφαιριστές της παίζουν καθαρό ποδόσφαιρο. 3 λεπτά μας μένουν, κύριε Κωνσταντίνου. Βλέπουμε ότι και οι δύο ομάδες προσπαθούν, ναι μεν, δεν βρίσκουν όμως τους διαδρόμους για να μπουν στην αντίπαλη περιοχή και να πετύχουν κάποιο τέρμα. Όπως είπαμε και προηγουμένως, οι ομάδες είναι πολύ σωστά από τακτική όψη στον αγώνα και στην άμυνα και στην επίθεση. Έχουν βρεθεί κάποιες ευκαιρίες, έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες. Το καλό είναι επίπεδο όμως και των τερματοφυλάκων και των αμυντικών έχουν αποτρέψει κάποια εδώ. Αυτό που μας ενδιαφέρει ότι η Ομόνοια είναι πάρα πολύ σωστή σήμερα. Μακάρι να συνεχίσει έτσι και θα περιμένουμε την εξέλιξη στο δεύτερο μήχρονο. Ελπίζουμε η κούραση στους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας να μην τους επηρεάσει. Χρήστο, έχουμε κάτι εκεί από τον πάγκο. Ο κύριος Κωνσταντιάν ζήτησε η μπάλα να παίζεται από τα άκρα, να ροκανηθεί ο χρόνος μέχρι το τέλος του ημιχρόνου και αυτό είδαμε να γίνεται τώρα από τον Ζούκοφ στην φάση μόλις τώρα. Μάλιστα, να ερεμήσει η Ομόνοια, να παιχτεί η μπάλα στα άκρα, να κερδιθεί ο απαραίτητος χρόνος, γιατί
Όπως και να το κάνουμε, 0-0 το αποτέλεσμα στο πρώτο ημίχρονο. Ευνοεί την Ομόνοια. Είναι και ένας τρόπος Κωνσταντίνος αυτός για να κόψει λίγο τη σβελτάδα της Κόζιτσε, επειδή την είδαμε σε αντεπιθέσεις. Εκεί που ένας ποδοσφαιριστής κρατά την μπάλα, να βρέθονται 2 ή 3 ποδοσφαιριστές στηρίγματα, οι οποίοι μπορούν να κάνουν τη ζημιά. Κόζιτσε, η οποία θα έλεγα, Χρήστο, ότι μέχρι στιγμής παρουσιάζει το καλύτερο της πρόσωπο εν σχέση με τα 2 προηγούμενα παιχνίδια τα οποία έχουμε παρακολουθήσει. Επειδή είναι μια ποιοτική ομάδα, Κωνσταντίνο. Για να δούμε εδώ, Χρήστο, την αντεπίθεση. Οδυσσέας εκεί αποκρούει πάρα πολύ καλά την προσπάθεια του Κόζαφ Πίτερ, του αρχηγού της ομάδας της Κόζιτσε. Βλέπουμε, είδαμε σε επανάληψη μάλλον την φάση. Πάρα πολύ καλή απόκρουση. 2 αρχηγοί μεταξύ τους, νικητής ο αρχηγός της δικής μας ομάδας, που εδώ και πάλι πραγματοποιεί μια πάρα πολύ καλή απόκρουση σε επανάληψη. Εδώ το δεύτερο σούτ εκεί. Συνεχίζοντας, Κωνσταντίνο, να πούμε ότι η Κόζιτσε είναι μια πολύ δυνατή και σπουδαία ομάδα, έμπειρη στην Ευρώπη. Αυτό δεν μας το έχει δείξει στα προηγούμενα 2 παιχνίδια και νομίζω σήμερα δυστυχώς μας το αποδεικνύει, αλλά μας βολεύει το σκορ μέχρι στιγμής. Και αυτό είχε παραξενέψει ακόμα και τους ανθρώπους της Ομονίας, Χρήστο, οι οποίοι περίμεναν πιο δυνατοί. Φαίνεται όμως ότι η ομάδα της Κόζιτσε σε αυτό το παιχνίδι λογάριαζε να βάλει τις δυνάμεις της. Ελπίζουμε να μην τα καταφέρει. Μετά την πρώτη νίκη που πέτυχε, μετά και η ισοπαλία την βόλευε και ήταν δεχόταν με ενδεχόμενη νίκη στο τελευταίο παιχνίδι. Ξέρω ότι θα περνούσε, δεν σπατάλησε πολλές δυνάμεις. Όμως το γεγονός ότι την Ομόνοια την βολεύει και η ισοπαλία, αυτό μπορεί να τη στοιχήσει στο τέλος της μέρας της Κόζιτσε. Σίγουρα θα δούμε στο δεύτερο ημίχρονο μια διαφοροποιημένη Κόζιτσε, η οποία θα θέλει να σκοράρει για να πάρει τους 3 βαθμούς της νίκης. Και εκεί είναι που θα βρεθούν και οι χώροι από την Ομόνοια για να σκοράρει με τη σειρά της και να δυσκολέψει όχι να τους δυσκολέψει, να τους κλέψει ουσιαστικά την πρόκριση. Γι' αυτό είναι και ουσιαστικό time out τώρα που έχει ζητήσει ο Πάκο Ρίτσαρτ, ο προπονητής της Κόζιτσε. Όπως έλεγα, είναι σημαντικό να κρατήσει το 0-0 η Ομόνοια. 1 λεπτό και 19 δευτερόλεπτα μας απομένουν μέχρι τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Να κρατήσει το 0-0, να πάει στα αποδυτήρια με το 0-0 και εκεί στο δεύτερο ημίχρονο ελπίζουμε ότι θα βρει τους διαδρόμους, καθώς η Κόζιτσε αναμένεται ότι θα ανοιχθεί, γιατί πρέπει να πετύχει κάποιο τέρμα. 5 τα φάουλ που έχει κάνει μέχρι στιγμής η Κόζιτσε. Στο 6ο φάουλ υπενθυμίζουμε ότι η Ομόνοια θα έχει το δικαίωμα να εκτελέσει 10 μέτρο πέναλτι, εκτός και αν το φάουλ το οποίο θα γίνει είναι κάτω από τα 10 μέτρα και θα έχει δικαίωμα η Ομόνοια να το εκτελέσει από εκεί που θα το κερδίσει. Κύριε Κωνσταντίνο, 1 λεπτό μας απομένει περίπου. Η Ομόνοια πρέπει να κρατήσει το 0-0 στο ημίχρονο. Είναι πολύ σημαντικό το χρονικό σημείο. Στατιστικά μπαίνουν πάρα πολλά σε αγώνες σε αυτόν τον σημείο του παιχνιδιού. Ο χειρότερο ακόμα πιστεύω ότι θα προχωρήσεις σε και αυτό να μην δεχτεί ακόμα. Έχω 5 φάουλ, θα ήθελα να τονίσω στους ποδοσφαιριστές που να μην πραγματοποιήσουν το εύκολο, να έχουν συνέπειες για την ομάδα τους. Μάλιστα. Χρήστο, έχουμε κάτι διαφορετικό εκεί από συνεχίζουμε να παίζουμε από τα άκρα, ελευθερώνουμε ποδοσφαιριστές που βρίσκονται στο κέντρο της εστίας προκειμένου να επιχειρούν τα σουτ, να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για ένα γκολ. Μάλιστα. Το πλάγιο το οποίο θα εκτελέσουν οι ποδοσφαιριστές της Κόζιτσε, βλέπουμε εκεί να χάνεται η μπάλα. Δεν υπάρχει απαραίτητη ηρεμία πλέον, καθώς ο χρόνος λίγο στέβει και ο χρόνος ο οποίος κυλά υπέρ της δικιάς μας ομάδας μέχρι στιγμής. Προσπάθειες εκεί για να βρεθούν ο χώρος για να γίνει κάποιο σουτ. Μανώλη κέρδισε εκεί.
Αυτό που ζήτησε ο κύριος Κωνστανιάν το κάνουν πράξη οι ποδοσφαιριστές του. Μπάλα στα άκρα. Εδώ το λάθος. Απρόσεκτος εκεί ο κύριος Βανέ. Βλέπουμε και τη σχετική αντίδραση από τον πάγκο της Ομόνοιας από τον κύριο Κωνστανιάν. Αρχίσαμε τα ίδια, είπε τώρα στον βοηθό προπονητή ο κύριος Κωνστανιάν, και στο μυαλό του έρχεται η απόδοση που είχε η Ομόνια στο πρώτο ημίχρονο με την Νίταρος την προηγούμενη Τρίτη. Τελική πάσα ήταν αυτή που δεν βοηθούσε την Ομόνια στο να πετύχει κάποιον γκολ. Μάλιστα. Πρώτο φάουλ για την Ομόνια, 5 δευτερόλεπτα σε ένα καλό σημείο για την ομάδα της Σλοβακίας. Εδώ βλέπουμε σε επανάληψη τη φάση, φάουλ το οποίο έχει κάνει εκεί καθαρά ο Δημήτρη Βανεύ, ο Ρώσος επιθετικός, ένα από τα μεγάλα του της Ομόνοιας για το σημερινό παιχνίδι, ποδοσφαιριστής τον οποίο στηρίζει αρκετά ο κύριος Κωνστανιάν. Ευτυχώς το σουτ πέρασε αρκετά έξω από την εστία του Οδυσσέα του Οδυσσέως. Να φύγει ο χρόνος, 3 δευτερόλεπτα μένουν, να φύγει ο χρόνος, είπε ο κύριος Κωνστανιάν. Είναι προφανώς ότι η Ομόνια θέλει να πάει στα αποδυτήρα του με το 0 παθητικό. Μάλιστα. Θα είναι ό,τι καλύτερο για την ομάδα μας. Ολοκλήρωση λοιπόν του πρώτου ημιχρόνου. 0-0 υπενθυμίζουμε το μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. Εμείς να περάσουμε για το πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, η Ομόνια με τους αρχικούς 5 όταν είχε ξεκινήσει και το πρώτο ημίχρονο. 2 Ρώσοι και 2 Λεττονοί. Και τερματοφύλακας ο Κύπριος Οδυσσέος, ο αρχηγός για τους πράσινους. Εδώ πρώτη λαθασμένη παλιά από την ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Ο κόσμος της εξέδρας συνεχίζει να είναι εκδηλωτικός και αυτός με τη σειρά του να βάζει το δικό του λιθαράκι στην προσπάθεια που κάνουν οι ποδοσφαιριστές εντός αγωνιστικού χώρου. Για να δούμε αν στο δεύτερο ημίχρονο αλλάξει κάπως το σκηνικό σε σχέση με το πρώτο, που εκεί είχαμε τις σφιχτές άμυνες, τις πάρα πολύ καλές άμυνες. Εδώ η πρώτη επιθετική προσπάθεια για τους πράσινους από τον Τάτσκο, ένα ωραίο σούτ εκεί από τον Λεττονό διεθνή. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη, λίγο έξω από το κάθετο δοκάρι του τερματοφύλακα της Σλοβακικής μας. Εδώ το φάουλ. Έξω από την περιοχή. Φάουλ το οποίο έχει κάνει ο Αλεξέβες στον Ερνάντες. Ένας πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής ο Ερνάντες. Το έδειξε στα προηγούμενα 2 παιχνίδια για την Σλοβακική ομάδα. Εδώ και ο προπονητής των Σλοβάκων. Ο τείχος που στείνεται εκεί από τον Μαξίμ και τον Αλεξέγεφ. Έτοιμοι να εκτελέσουν εκεί. Δίνουν την μπάλα πίσω. Ωραία κομπίνα εκεί. Ευτυχώς. Μπάλα λίγο έξω. Πάρα πολύ ωραία κομπίνα εκεί που στήθηκε από τους ποδοσφαιριστές της Σλοβακικής ομάδας. Βλέπουμε εδώ τον αρχηγό. Δεύτερη πάσα εκεί στον ανενόχλητο εκεί Κιζόσκι. Από κοντά δεν κατάφερε να τη στείλει στα δίχτυα και έτσι παραμένει το 0-0. Έχουμε διανύσει σχεδόν 2 λεπτά από τα 20 στο δεύτερο ημίχρονο. Όλα βαίνουν καλώς μέχρι στιγμής για την Ομόνια. Κύριε Κωνσταντίνου, στο ίδιο τέμπο με το πρώτο ημίχρονο ο αγώνας, τακτική έξυπνη, οι ομάδες προσέχουν να μην δεχτούν κάποιο τέρμα. Επίσης χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή στις στρατηγικές φάσεις όπως την προηγούμενη που μόλις έχουμε δει.
Τα πράγματα εξελίσσονται καλά για την ομάδα μας μέχρι στιγμής. Ελπίζουμε να εξελιχθούν ακόμα καλύτερα. Μάλιστα. Να δούμε στη συνέχεια αν το σκηνικό διαφοροποιηθεί. Ηρεμία, ψυχραιμία και πάθος χρειάζεται από τους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Αυτό το οποίο ζήτησε και ο προπονητής τους, ο κύριος Κωνσταντιάν. Προσπάθεια εδώ από τους Σλοβάκους να πετύχουν κάποιο τέρμα, η μπάλα εκεί κόντρανε στο σουτ του Κιζόφσκι. Ξανά ο ίδιος στο σουτ. Η μπάλα έξω. Εδώ ο Κιζόφσκι, ο οποίος πραγματοποίησε προηγουμένως το σουτ, βλέπουμε εδώ σε επανάληψη. Πάρα πολύ ωραίο σουτ και πάρα πολύ ωραία η απόκρουση και από τον Οδυσσέα Οδυσσίος, ο οποίος σήμερα έχει κατεβάσει πραγματικά τα ρολά. Όσες φορές απειλήθηκε η εστία του, δήλωσε παρόν και απέκρουσε τις προσπάθειες που γίνονταν. Όπως και εδώ, η μπάλα στο δοκάρι, Οδυσσέος και πάλι σώζει. Ευτυχώς για την ομάδα μας η μπάλα χτύπησε στο δοκάρι. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη το σούτ εδώ από τον Λούπομιρ Μάταρικ, η δεύτερη προσπάθεια εκεί από τον Μπρουνόφσκι. Ευτυχώς η μπάλα χτύπησε στο δοκάρι και κατέληξε στα χέρια του τερματοφύλακα της Ομόνοιας. Πιο δυνατά μπήκε στον αγωνιστικό χώρο η Κόσιτσε. Επιζητεί το τέρμα, άλλωστε αυτή το χρειάζεται. Εκεί έχουμε ένα σπρώξιμο το οποίο δεν είδαν οι διαιτητές, εκτός φάσης. Θα μπορούσε να δοθεί φάουλ. Και εδώ θα μπορούσε να δοθεί φάουλ. Και εδώ θα μπορούσε να δοθεί φάουλ. Δεν δόθηκε. Και εδώ θα μπορούσε, Χρήστο. Διστάζουν οι διαιτητές να δώσουν κάποια φάουλ. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται σε αυτές Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται, ναι. Γι' αυτό και οι σχετικές αντιδράσεις από τον πάγκο της Ομόνοιας. Εδώ έχουμε εδώ ίσως πάτημα εκεί από τις μπάλες από τον Βανέφ. Θα μπορούσε όμως να δοθεί το φάουλ, καθώς από υπήρξε την πρώτη φάση σπρώξιμο. Κωνσταντίνο, εάν γινόταν το σπρώξιμο που ήταν οφθαλμοφανέστατο, θα μπορούσαν να αποφευθούν τα υπόλοιπα. Ακριβώς έτσι, Χρήστο. Δίστασαν οι δύο διαιτητές, ο Ολλανδός και ο Μαυροβούνιος διαιτητής, να σφυρίξουν είτε ο ένας είτε ο άλλος. Εν πάση περιπτώσει όμως, συνέχεια στο παιχνίδι μας. Με την Ομόνια να προσπαθεί να περάσει στην εστία της Κόσιτσε για να ανοίξει το σκορ. 0-0 το μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. 16 περίπου λεπτά μας απομένουν για την ολοκλήρωση του αγώνα. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Κωνσταντιά να δίνει κάποιες οδηγίες στους ποδοσφαιριστές του που βρίσκονται στον πάγκο. Από την άλλη η ομάδα της Κόσιτσε, όπως έχουμε πει, αυτή χρειάζεται το τέρμα και αυτή. Εδώ μεγάλη ευκαιρία, βλέπουμε και την αντίδραση από τον πάγκο της Κόσιτσε. Κάποιο χτύπημα εκεί, κάποιος μικρός τραυματισμός εκεί, ελπίζουμε να μην είναι σοβαρός. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη. Λούπομιρ έδωσε την πάσα εκεί, τελευταία στιγμή δεν προφτάνει. Και εδώ η αντίδραση από τον προπονητή της Κόσιτσε και από τους ποδοσφαιριστές που βρίσκονται στον πάγκο εκεί της σλοβάκικης ομάδας. Και οι δύο πάγκοι ζουν με αγωνία. Να πούμε, Κωνσταντίνο, ότι στην φάση που προηγήθηκε ο ποδοσφαιριστής της Κόσιτσε, ο οποίος έπεσε με το τάκλιν εκεί για να πάρει την μπάλα, Ο Μάταρικ Λούπομιρ κατά λάθος χτύπησε τον Οδυσσέο στην προσπάθειά του και ο δερματοφύλακας των Πρασίνων βρίσκεται τώρα στο έδαφος. Ελπίζουμε ο τραυματισμός του να μην είναι σοβαρός και να επηρεάσει την συμμετοχή του στο παιχνίδι. Ετοιμάζεται πάντως ο Σίλβιο Μούλερ, τον έχει σηκώσει ο προπονητής του και σε περίπτωση που δεν μπορεί ο Οδυσσέας είναι έτοιμος να περάσει στο παιχνίδι. Ενώ εμείς είδαμε και κάποιο στιγμιότυπο εκεί από την κερκίδα της Ομόνοιας.
αρκετή παρουσία σήμερα εδώ στο γήπεδο και σημαντικότατη η βοήθεια που δίνεται προς τους ποδοσφαιριστές της Ομόνιας. Οδυσσέας φαίνεται ότι δεν αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Κατά τη διάρκεια του τραυματισμού του οι δύο προπονητές εκμεταλλεύτηκαν τη διακοπή και έδωσαν κάποιες οδηγίες προς τους ποδοσφαιριστές τους. Έχουμε διανύσει 5 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Μας απομένουν άλλα 15. Εδώ βλέπουμε το πάθος, με εκεί την προσπάθεια του Αλεξέιεφ, το πάθος που υπάρχει από τους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Θέλουν, μας το έχουν δηλώσει και ήδη ότι θέλουμε να ζήσουμε το όνειρο, θέλουμε να προκριθούμε, θέλουμε να γράψουμε ιστορία για το κυπριακό φούτσαλ, αλλά και για μας και για το ίδιο το σωματείο. Είναι εκπληκτική η ατμόσφαιρα που έχουν δημιουργήσει απέναντι οι φίλοι της Ομόνοιας Κωνσταντίνο. Ελπίζουμε ότι η ομάδα μας θα καταφέρει να ανταμείψει αυτούς τους φιλάθλους που και σήμερα βρέθηκαν εδώ στο Τάσος Παπαδόπουλος Ελευθερία να βοηθήσουν την ομάδα στην προσπάθειά της για πρόκριση. Άρεστη. Κύριε Κωνσταντίνου, βλέπουμε οποιαδήποτε διαφορά μέχρι στιγμής. Φοβάται ο Γιάννης το Θεριό και το Θεριό το Γιάννη, θα έλεγα. Είναι όμως γεγονός ότι η Κόζιτς έχει μπει πολύ δυνατά. Δεν έχει άλλη επιλογή, πρέπει να επιδιώξει να πετύχει τον γκολ. Ευτυχώς η ομάδα μας δεν δέχτηκε τον γκολ. Η Ομόνια εξακολουθεί να είναι οργανωμένη, είναι κρίσιμη αυτά τα 5-6 λεπτά. Ας ελπίζουμε ότι η Ομόνια θα έχει το παιχνίδι στο έλεγχό της. Μάλιστα, χρειάζεται η απαραίτητη ηρεμία από τους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Να κρατήσει το 0-0 που, όπως έχουμε πει αρκετές φορές σήμερα, την βολεύει. Ένας βαθμός όλος και όλος χρειάζεται η ομάδα μας για να πετύχει την πρόκριση. Εδώ ένα σουτ από τον αρχηγό της Κόσιτσε, κάπου κόντραρε η μπάλα, πέρασε σε κόρνερ. Και εδώ μια ωραία κομπίνα από τους ποδοσφαιριστές της σλοβακικής ομάδας. Ευτυχώς του σουτ του Ερνάντες πέρασε πάρα πολύ ψηλά από την εστία του Οδυσσέως. Εδώ το λάθος, απρόσεκτο εκεί το λάθος. Ερνάντες προσπάθησε να βρει διαγώνια τον Μπρουνόσκι. Τελική του προσπάθεια όμως δεν ήταν και η κατάλληλη για τον συμπαίχτη του. Πρέπει να προσέξει η Ομόνια. Τα επόμενα λεπτά, όπως έχει πει και ο ομοσπονδιακός μας προπονητής, είναι κρίσιμα. Αν διανύσουμε το δεκάλεπτο, τότε τα πράγματα θα είναι εντελώς διαφορετικά. Βλέπουμε όμως ότι μέχρι στιγμής γίνονται εύκολα λαθασμένες μπαλιές. Το ίδιο όμως και από την πλευρά της σλοβακικής ομάδας. Η πίεση και προς τις δύο ομάδες φέρνει τα εύκολα λάθη. Επιθετική προσπάθεια τώρα, να ακόμα μια λαθασμένη εδώ παλιά. Είναι αυτά που πρέπει να προσέξουν οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας, τις λαθασμένες παλιές και το εύκολο πούλημο της μπάλας, γιατί η Κόσιτσε είναι αρκετά επικίνδυνη στην αντεπίθεση της. Κύριε Κωνσταντίνου, είχετε πει ότι χρειάζεται ηρεμία, χρειάζεται να προσέξει η Ομόνια. Μέχρι στιγμής βλέπουμε ότι εύκολα γίνεται το πούλημα της μπάλας. Πρέπει να προσέξουμε ότι το γεγονός ότι η Κόζιτς έχει ανέβει πιο ψηλά και οι παίχτες, όπως είχαμε πει προηγουμένως, έχουν τις τακτικές αρχές πάρα πολύ καλά στο παιχνίδι τους και βλέπουμε ότι εύκολα μπορούν να επανακτήσουν την μπάλα και να επιδιώξουν
κάποια επίθεση. Είναι γεγονός ότι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι οι επιλογές αριθμητικά της Ομόνοιας, αριθμητικά στο συγκεκριμένο παιχνίδι, δείχνει ότι τώρα η Ομόνια έχει μείνει κάπως από δυνάμεις, κάτι όπως θα διακαλευτικότητες. Βλέπετε εδώ πιέζουν σωστά και τις περισσότερες φορές κερδίζουν ξανά την μπάλα και δημιουργούν τις προποθέσεις να πετύχουν κάποια επίθεση πιο εύκολα. Αυτό που πρέπει να προσέξει η Ομόνια. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο προπονητής της Κόσιτσε πραγματοποιεί τρεις τις αλλαγές του και βλέπουμε ότι η Κόσιτσε συνεχίζει να είναι στα ίδια επίπεδα. Παρόλο που υπάρχουν αλλαγές σε αντιθέση με την Ομόνια, όπου μέχρι στιγμής ο κύριος Κωνσταντιάν έχει χρησιμοποιήσει 2 ή 3 ποδοσφαιριστές από τον πακό του. Είναι καθαρά θέμα επιλογής προπονητή. Ο κάθε προπονητή ξέρει το ομάδα του καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Και επίσης είναι θέμα επιλογής στρατηγικής πλάνου παιχνιδιού. Το αποτέλεσμα δικαιώνει τον εκάστοτε προπονητή. Μάλιστα. 12 λεπτά μας έχουν απομείνει μέχρι την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Εδώ μια καλή προσπάθεια από τον Λούπομιρ. Πέρασε λίγο έξω το σούτ του από το κάθετο δοκάρι του Οδυσσέως. Προσπάθεια εδώ για τους πράσινους να βγουν στην επίθεση. Εδώ ακόμα μια πάρα πολύ καλή απόκρουση από τον Οδυσσέως στο πλασέ εκεί που επιχείρησε και πάλι ο Λούπομιρ. Λούπομιρ ο οποίος είναι, βλέπουμε εδώ το replay, και καλή απόκρουση και η αντίδραση από τον Οδυσσέως, ο οποίος σήμερα θα λέγαμε ότι είναι αλάθαστος. Στην προηγούμενη προσπάθεια εδώ ο κύριος Κάρολ Κωνσταντιάν ζήτησε επίμονα το φάουλ, το οποίο θα μπορούσε να δοθεί. Διστακτικοί σήμερα οι δύο διαιτητές να δώσουν κάποια φάουλ. Έγιναν κάποια λάθη, θα μπορούσαν να σφυριχτούν κάποια φάουλ, δεν δόθηκαν. Πάση περιπτώσει όμως αυτά συμβαίνουν στον χώρο του ποδοσφαίρου. Νέα προσπάθεια για τους πράσινους. Βανέφ εδώ το σουτ, με το κεφάλι εκεί διώχνει ο Σλοβάκος ποδοσφαιριστής. Λάθος εδώ και από το διώξιμο του Οδυσσέως. Απογοητευμένος από το διώξιμο ο κύριος Κάρολ Κωνσταντιάν. Συνεχώς όρθιος, δίνει τις απαραίτητες οδηγίες προς τους ποδοσφαιριστές του. Μια νέα προσπάθεια για τους πράσινους, η οποία και πάλι δεν έχει ευτυχή κατάληξη. Είναι αυτό που είδαμε και στο προηγούμενο παιχνίδι της περασμένης τρίτης με την Ομόνια, η τελική προσπάθεια να μην είναι εκείνη, η οποία εδώ ευτυχώς μεγάλη απόκρουση και πάλι εκεί από τον Οδυσσέως στο πλασέ του Ερνάντες. Να δούμε σε επανάληψη εδώ. Θα λέγαμε, είναι η στιγμή που οι φίλαθλοι της Ομόνοιας πρέπει να δώσουν την έξτρα όθηση, κάτι που χρειάζεται μόνο αυτή τη στιγμή. Ενώ είδαμε και εμείς πριν σε επανάληψη, είναι εξαιρετική εκεί η προσπάθεια από τον Οδυσσέως. Πάρα πολύ καλός σήμερα. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι και μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. 9 λεπτά και 30 περίπου δευτερόλεπτα μας απομένουν για τη λήξη του παιχνιδιού. Είναι η ώρα του κόσμου, μας ανέφερε ο κύριος Κωνσταντίνου, και αυτό κάνει σε συγκομός και από τις δύο κερκίδες όπου βρίσκονται οι φιλάθλοι της Ομόνοιας. Και δίνεται η απαραίτητη βοήθεια προς τους ποδοσφαιριστές. Ομόνια η οποία προσπαθεί και πάλι εδώ να φτιάξει κάτι καλό, δυστυχώς να καταφέρνει. Το ίδιο συμβαίνει και στην αντιπίθεση για την ομάδα της Κόσιτς.
Κύριος Κωνσταντιάν. Εδώ βλέπετε στη λαθασμένη παλιά εκεί του Αλεξέγεφ την αντίδρασή του. Το έχει ζητήσει επίμονα και στα 3 παιχνίδια την τελική προσπάθεια. Μια τελική πάσα η οποία δυστυχώς ούτε και σήμερα βγαίνει όπως θα ήθελαν και ο ίδιος αλλά και οι ποδοσφαιριστές του. Είναι κάτι που πρέπει να προσέξει η Ομόνοια και αν το προσέξει μια τελική παλιά χρειάζεται. Και αν το προσέξει ίσως δούμε και κάποιο τέρμα. Η Ομόνοια στέκει πάρα πολύ καλά μέχρι στιγμής στον αγωνιστικό χώρο. Αμυντικά προσπαθεί να φτιάξει για την ευκαιρία που θα της αποφέρει το τέρμα και να κάνει πιο δύσκολα τα πράγματα από ό,τι είναι μέχρι στιγμής για την Κόσιτσε. Κόσιτσε η οποία, όπως έχουμε πει, χρειάζεται απαραίτητος τη νίκη και τους 3 βαθμούς για να πάρει αυτή την πρόκριση. Πίστο, έχουμε κάποια αντίδραση από τον κύριο Κωνσταντιάν. Βλέπετε και στις οθόνες σας τις αντιδράσεις του κύριου Κωνσταντιάν. Όσο πλησιάζει το τέλος, άλλο τόσο ανήσυχος γίνεται. Θέλει η ομάδα του να κρατήσει πίσω στην άμυνα, θέλει τα άκρα του να βρίσκονται σε γρήγορση, να βλέπουν τους καινούς χώρους και να δημιουργήσουν ρήγματα στην άμυνα της Κόσιτσε, κάτι που δεν βλέπει και ώρες εκνευρίζεται αφάνταστα. Αυτά λοιπόν και από τον κύριο Κωνσταντιάν και τις αντιδράσεις του στον πάγκο των Πρασίνων. Να δούμε εδώ το σούτ από τον Αλεξέγεφ και είναι το τέρμα. Αυτό χρειαζόταν η Ομόνοια, αυτό το πετυχαίνει με τον Αλεξέγεφ. Ο μεγάλος αυτός ποδοσφαιριστής, το είχαμε δηλώσει από την αρχή του παιχνιδιού, ο Λετωνός δίνει τη λύση για τους Πράσινους. Ο πρώτος σκόρερ για την Ομόνοια στη συγκεκριμένη διοργάνωση. Εδώ το καταπληκτικό σούτ, δεν μπόρεσε εκεί, ξανά σε επανάληψη εδώ η βολίδα που εξαπέλυσε εκεί και η αντίδραση του κυρίου Κωνσταντιάν. Κάπου εδώ θα λέγαμε ότι η ψυχή του κυρίου Κωνσταντιάν πήγε στη θέση της. Νομίζω, Κωνσταντίνο, τώρα το πανηγύρισε έντονα ο κύριος Κωνσταντιάν, όμως μόλις οι παίκτες του πανηγύρισαν μπροστά από τον κόσμο της Ομόνοιας, του ζήτησε να κρατήσουν αυτό το αποτέλεσμα, να κρατήσουν πίσω στην άμυνα, γιατί όσο εύκολο είναι να βάλεις ένα γκολ, άλλο τόσο δύσκολο είναι να χάσεις αυτό το προβάδισμα και το ξέρει πολύ καλά ο κύριος Κωνσταντιάν. Μάλιστα, 7 λεπτά απομένουν, 7 λεπτά είναι αρκετά για να υπάρξει αντίδραση στο φούτσαλ από μια ομάδα. Κύριε Κωνσταντίνου. Πρέπει να αναφέρουμε ότι στη φάση των γκολ τα εύσημα κυρίως ανήκουν στο Χαράλαμπο τον Δημητριάδη. Με την είσοδο του στον αγώνα είχε δώσει την κίνηση που χρειαζόταν η ομάδα επειδή είχε τις δυνάμεις. Πριν να πάρει την μπάλα είχε κάνει τις κινήσεις για να ανοίξει τους χώρους για τους συμποδοσφαιριστές του, που με το που πήρε την μπάλα με την κίνησή του παρέσυρε στη μια πλευρά την άμυνα, έδωσε την ευκαιρία στον Αλεξέγεφ με τη δυνότητα του να εκτελέσει να σκοράρει. Πολύ καλή εξέλιξη για την ομάδα μας. Εδώ πρέπει να διαχειριστούν τώρα το παιχνίδι. Τα επόμενα 2-3 λεπτά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Θα περιμένουμε τις κινήσεις και ο αντίπαλου προπονητή. Αλλά πρέπει να δούμε και η Ομόνοια να μπορέσει να φτάσει στο πρώτο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Σωστή διαχείριση και έχουμε και την κίτρινη κάρτα εδώ για τον Αλεσάνδρε Ντοπάλο. Σωστή λοιπόν η διαχείριση του 1-0 για την Ομόνοια. Αυτό θα πρέπει να πράξουν οι ποδοσφαιριστές της. Για να δούμε στη συνέχεια. 6 λεπτά και 40 περίπου δευτερόλεπτα μας απομένουν μέχρι τη λήξη. Η Κόσιτσε η οποία πλέον χρειάζεται 2 τέρματα για να μπορέσει. Βλέπουμε εδώ ξανά το τέρμα, πραγματικά εκπληκτικό τέρμα από τον Αντρέι Αλεξέγεφ. Με την υπογραφή του Αλεξέγεφ. Νομίζω αυτός ο ποδοσφαιριστής έδωσε στην Ομόνοια, την έφερε μέχρι εδώ. Ελπίζουμε να καταφέρει η Ομόνοια να πάρει την πρόκριση και θα ανήκει ένα μεγάλο ποσοστό από αυτήν την πρόκριση στον ποδοσφαιριστή αυτό. Το πέμπτο τέρμα το οποίο πετυχαίνει, αν δεν κάνω λάθος, Χρήστος, στη συγκεκριμένη διοργάνωση Αλεξέγεφ, καθοριστικά, και τα προηγούμενα τέρματα που πέτυχε ο Αλεξέγεφ, τον οποίο εδώ βλέπουμε στην αντίδραση του εδώ στη συγκεκριμένη φάση εδώ στο τάκλι το οποίο πραγματοποίησε. Είχε επαφή και χρεώθηκε το φάουλ. Δεύτερο φάουλ για τους πράσινους. Οι οποίοι εδώ πρέπει να προσέξουν.
Καλή εκεί η κομπίνα που στήθηκε από τους ποδοσφαιριστές της σλοβακικής ομάδας. Κακό όμως το σουτ που πραγματοποιήθηκε. Ο κόσμος κάνει αυτό που πρέπει να κάνει στις κερκίδες. Ξεσηκώνεται και θα δώσει πλέον την απαραίτητη βοήθεια που χρειάζεται στα 6 λεπτά που μας έχουν απομείνει μέχρι να ολοκληρωθεί ο σημερινός αγώνας. Εδώ βλέπουμε το φάουλ το οποίο κέρδισε ο Δημήτρη Βανεύ, φάουλ το οποίο υπέπεσε ο Κόζαρ Πίτερ, ο αρχηγός και ο διεθνής της Κόσιτς. Φανταστική ατμόσφαιρα που δημιουργείται εδώ από τους οπαδούς της Ομόνοιας. Πραγματικά ο Τάσος Παπαδόπουλος σύεται από τις ιαχές τους. Και όχι μόνο οι φίλοι της Ομονίας Κωνσταντίνου, και οι ποδοσφαιριστές εδώ στον πάγκο τραγουδάνε για την ομάδα τους. Δεν αγωνίζονται μόνο. Αν και βρίσκονται στον πάγκο, αυτό θα μπει ψυχή. Αυτό είναι, Χρήστο. Αυτό λέγαμε. Ότι σήμερα η Ομόνοια χρειαζόταν ψυχή. Ελπίζουμε εδώ, όχι. Προσπάθησαν εκεί να συνδυαστούν ο Ίκορ Τάτσκο μαζί με τον Αλεσάνδρο Πάλο. Εδώ βλέπουμε τη διαγώνια παλιά, λίγο πιο δυνατή από ό,τι χρειαζόταν. Παρά την προσπάθεια εκεί που έγινε από τον Τοπάλο, δεν κατάφερε να βρει την μπάλα όπως θα ήθελε. Να προσέξουμε εδώ, Οδυσσέας, σταθερή αξία σήμερα. Αυτή η ψυχραιμία, Κωνσταντίνο, που δείχνει τόσο ο Οδυσσέος όσο και ο Σίλβιο Μούλεφ που τους είδαμε σε αυτά τα 3 παιχνίδια, νομίζω είναι το κάτι άλλο. Βοηθάει πάρα πολύ την ομάδα, γιατί η θέση του τερματοφύλακα είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Πρέπει να στήσει όλη την ομάδα αυτός που βλέπει καλύτερα όλο το γήπεδο, και νομίζω οι δύο τερματοφύλακες της Ομόνοιας επιδεικνύουν άψογη προσοχή και ψυχραιμία. Σημαντικότατη η θέση του τερματοφύλακα στο φούτσαλ. Πραγματικά σημαντικότατη. Όλο το γήπεδο τώρα. Όλο το γήπεδο επευθυνεί και δίνει τη δική του προσπάθεια στο να ζήσουμε το όνειρο και εμείς μαζί με τους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας για πρόκριση στην επόμενη φάση. Βλέπουμε εδώ και τη σύγχυση που επικρατεί ανάμεσα στους ποδοσφαιριστές της σλοβακικής ομάδας. 1-0 η Ομόνοια. Αποτέλεσμα το οποίο μέχρι στιγμής μας δίνει την πρόκριση στην επόμενη φάση. Και ελπίζουμε να παραμείνει μέχρι το τέλος. Βλέπουμε εδώ τη σύγχυση που υπάρχει μεταξύ των ποδοσφαιριστών. Λαθασμένη υπόδειξη εδώ από τον Ολλανδό διαιτητή. Βλέπουμε εδώ καθαρά την μπάλα να αποκρούεται με το κεφάλι εκεί από τον Κρούτκα. Ο Ολλανδός διαιτητής δυστυχώς είχε διαφορετική άποψη. Μια ολοκάθαρη φάση και δόθηκε εις βάρος της Ομόνοιας. Πρέπει να ανευτούμε για αυτά, Κωνσταντίνο. Σίγουρα είναι μέσα στο παιχνίδι. Άγχος δεν κυριεύει μόνο τους ποδοσφαιριστές και τους διαιτητές. Τους πιστώνουμε όμως, γιατί δεν έχουν κανένα λόγο να παίρνουν τη θέση μιας ομάδας. Άλλωστε τα λάθη είναι ανθρώπινα, Χρήστο. Βεβαίως. Οπότε μπορούμε να δώσουμε. Εδώ πρέπει να προσέξουν οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας και αυτό κάνουν. Διώχνουν την μπάλα. Απομένουν 4 λεπτά. Κύριε Κωνσταντίνου, 1-0 η Ομόνοια. Απομένουν 4 λεπτά. Μέχρι στιγμής διαχειρίστηκε πάρα πολύ σωστά το 1-0 υπέρ της. Ο χρόνος είναι αρκετός. Χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Ας ελπίζουμε η Ομόνοια να συνεχίσει όπως αγωνίζεται για να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί πρόκληση. Μάλιστα. Εμείς προηγουμένως εδώ βλέπουμε σε επανάληψη το σουτ του Ερνάντες και πάλι ο Οδυσσέος στην κατάλληλη θέση εκεί να αποκρούσει και να κρατήσει το 0 παθητικό για την ομάδα του. Για να δούμε εδώ τον Μαξίμ. Δεν τα κατάφερε εκεί. Έξυπνα ο τερματοφύλακας της Κόσιτσε. Βρέθηκε και ανέκοψε την υποσχόμενη εκεί προσπάθεια. Μπήκε στον αγωνιστικό χώρο ο Αλεξέιεφ, ο κύριος Κωνστανιάν.
ξέρει ότι τώρα αυτοί που θα κάνουν τη ζημιά από πλευράς Ομόνοια είναι οι επικίνδυνοι ποδοσφαιριστές και σίγουρα ο Αλεξέφ είναι η σίγουρη λύση. Το έδειξε και στα 3 παιχνίδια και τον έριξε μέσα στο παρκέ. Μάλιστα, έχουμε το πρώτο time out για την ομάδα της Κόσιτσε. Ενώ εμείς είδαμε κάποιο εκεί στιγμιότυπο στις κερκίδες. Δεν πρέπει να συμβαίνουν αυτά, παιδιά. Άλλωστε η ομάδα μας προηγείται με 1-0. Time out λοιπόν, το οποίο έχει ζητήσει ο προπονητής της Κόσιτσε, ο κύριος Πάκο Ρίτσαρτ. Θα δώσει τις οδηγίες εκείνες που χρειάζονται κατά την προσωπική του άποψη για να μπορέσει τουλάχιστον η Κόσιτσε να πετύχει τα τέρματα που χρειάζεται για να πετύχει. Ενώ εμείς εδώ βλέπουμε το τελευταίο σουτ και την τελευταία προσπάθεια της Κόσιτσε. Οδυσσέας απέκρουσε εκεί και πάλι. Τι χρειάζεται από εδώ και πέρα, κύριε Κωνσταντίνου? Καταρχήν, από ό,τι φαίνεται, ο προπονητής της Κόσιτσε ετοιμάζεται να χρησιμοποιήσει επιπλέον ποδοσφαιριστή στην επίθεση. Φαίνεται, δεν είναι ξεκάθαρο, μπορεί να είναι ο τερματοφύλακας που αγωνίζεται τώρα να βγει πιο πάνω. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή από πλευράς Ομόνοιας και αν η Ομόνοια παίξει σωστή άμυνα και ταυτόχρονα η Κόσιτσε δεν παίζει σωστά, μπορεί πιο εύκολα να σκοράρει για δεύτερον γκολ η Ομόνοια. Φίλοι και φίλες της Ομόνοιας, να σας παρακαλέσουμε για Κωνσταντίνο, Χρήστο. ο κύριος Κωνσταντιάν είπε σε όλους τους ποδοσφαιριστές του όταν μπορούμε να παίξουμε, όταν είναι επικίνδυνο να πάει όπου να είναι η μπάλα, να φύγει από την περιοχή. Αυτό που τόνισε στους ποδοσφαιριστές του, έμειναν 3 λεπτά, 3 και 18 για την ακρίβεια. Εμείς βάλαμε 4, είπε. Τίποτα άλλο. Μάλιστα. Διώξιμο της μπάλας όπου να είναι και όπως να είναι. Να θυμίσουμε ότι τα 4 γκολ η Ομόνοια τα έβαλε στο πρώτο παιχνίδι με τη Σέφελ στα πρώτα λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Μάλιστα. Αυτό που μας είπε ο κύριος Κωνσταντίνου γίνεται πράξη. Έχει ανέβει πιο ψηλά ο τερματοφύλακας της Κόσιτσε. Υπάρχει αυτό το δικαίωμα να παίζει η αντίπαλη ομάδα με έναν επιπλέον ποδοσφαιριστή. Και είναι εδώ που θα πρέπει να δούμε την αντίδραση της Ομόνοιας. Εδώ ελπίζουμε. Όχι. Μόλις λίγο έξω η μπάλα. Μέχρι στιγμής βλέπουμε εδώ σε επανάληψη ο Μαξίμ πρόλαβε εκεί, έκανε το πλασέ. Δυστυχώς όμως η μπάλα δεν του έκανε το χατήρι. Πέρασε λίγο έξω από το... Εδώ να δούμε. Εδώ πρέπει να είναι το 2-0. Εδώ είναι το 2-0. Κάπου εδώ η Ομόνοια πρέπει να έχει τελειώσει το παιχνίδι. Η σωστή διαχείριση που έπρεπε να κάνει η Ομόνοια απέναντι σε 5 ποδοσφαιριστές της αντίπαλης ομάδας την έχει κάνει και πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα. Προειδοποίησε με τον Μαξίμ και το πετυχαίνει με τον Βανεύ. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη τον Βανεύ, προγενής εστίας, δεν δυσκολεύτηκε να πλασάρει την μπάλα και να γράψει το 2-0 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη του αγώνα. Η αντίδραση εδώ από τον κύριο Κωνσταντιάν. Να δούμε εδώ το 3-0, το 3-0. Πανηγυρική και η πρόκληση για την Ομόνοια. Θα το πούμε 2 και 35 πριν από το τέλος. Θα πούμε ότι όντως η πρόκληση πλέον έχει κριθεί. Ριψοκινδυνευμένη η πρόβλεψή μας, αλλά θα το πούμε. Κωνσταντίνο, νομίζω δεν ξέρω, έχω την εντύπωση ότι πολύ γρήγορα οι Σλοβάκοι επέλεξαν να παίξουν αυτό το επικίνδυνο παιχνίδι, γιατί πρόκειται για ένα επικίνδυνο πράγμα να αγωνίζεσαι χωρίς άμυνα, χωρίς τερματοφύλακα ουσιαστικά. Ο τερματοφύλακας ανέλαβε το ρόλο του οργανωτή. Σίγουρα όλα τελείωσαν, δεν υπάρχει περίπτωση, Κωνσταντίνο. Η ψυχολογία πλέον είναι και με το μέρος της ομάδας μας. Εγώ είμαι με την εντύπωση ότι είναι πιο πιθανό να γίνει το 4-0 παρά το 3-1. Παρόλο που στο φούτσαλ έχουμε δει πολλές φορές, κύριε Κωνσταντίνου, ότι τέτοια αποτελέσματα μπορούν να ανατραπούν. Οπωσδήποτε, αλλά τίποτα δεν είναι τυχαίο, δεν υπάρχουν συνταγές. Είναι καθαρά θέμα προπονητικής προετοιμασίας. Η ομάδα της Κόσιτσε δεν μπορεί να το παίξει ορθόδοξα αυτό το είδος σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού με τον τερματοφύλακα όπως είναι τα πράγματα. Οι παίκτες της Ομόνοιας από την περσινή σεζόν έχουν δείξει ότι με τις πιέσεις πλέον μπορούν εύκολα να κερδίσουν την μπάλα. Βρήκα μια ομάδα που δεν μπορούσε να αντεπεξέλθει στο συγκεκριμένο σημείο χρονικά, τακτικά όπως έπρεπε, το εκμεταλλεύτηκαν όπως ήταν φυσικό να παγωλούν. Η Ομόνοια εκμεταλλεύτηκε
αυτό που εδώ και 1,5 μήνα δουλεύει ο κύριος Κωνστανιάν, που προετοιμάζει την ομάδα του. Φάνηκε ότι και σε αυτό το σημείο, το σημείο δηλαδή της άμυνας 4 εναντίον 5, ότι δουλεύτηκε και αυτό στην προπόνηση αρκετά. Γι' αυτό ήρθαν και τα 2 τα τέρματα που είδαμε πριν από λίγο. 1 λεπτό και 51 δευτερόλεπτα για τη λήξη του παιχνιδιού. 3-0 η Ομόνια με τέρματα τον Αλεξέγεφ, Βανεύ και Μαξίμ. Εδώ η απάντηση 3-1 από τον Ερνάντες. Είπαμε ότι είναι ένας εξαιρετικός ποδοσφαιριστής, δεινός σκόρερ. Έχει σκοράρει και στα 3 παιχνίδια. Ακριβώς έτσι, Χρήστο, και το αποδεικνύει και σήμερα. Βλέπουμε εδώ την παλιά αριστερότερα προς τον Ερνάντες. Είναι η πρώτη φορά που νικήθηκε ο Οδυσσέος απόψε. Έχει τύχει 8 τέρματα, 7 τέρματα με συγχωρείς Κωνσταντίνο, η Κόσιτσε σε ολόκληρη τη διοργάνωση. Τα 4 ήρθαν από τον Αντώνιο Ερνάντες. Μάλιστα, ακριβώς έτσι, Χρήστο. 1,5 λεπτό πρέπει να κρατήσει η Ομόνια και να διασφαλίσει το 3-1 υπέρ της. Βλέπουμε και πάλι τον τερματοφύλακα της Κόσιτσε, πραγματοποίησε και πριν από λίγο το σουτ. Εδώ η φάση. Οδυσσέος και πάλι είπε όχι. Ελπίζουμε να εκμεταλλευτεί εκ νέου το γεγονός ότι η Κόσιτσε βρίσκεται στον αγωνιστικό χώρο. Βλέπουμε εδώ τον τερματοφύλακα, ο οποίος έχει ανέβει αρκετά. Και το διώξιμο που ζήτησε ο κύριος Κωνστανιάν, όταν δεν είμαστε σίγουροι διώχνουμε την μπάλα όπου να είναι. Ξανά η Κόσιτσε μπροστά. Πρέπει να προσέξουν εδώ. Αλεξέγεφ, Προκόπης Προκοπίου, για να δούμε το 4-1, το 4-1, το 4-1, Προκόπης Προκοπίου. Το 4-1 για την Ομόνια και πλέον, έστω και αν η Κόσιτσε έχει πετύχει ένα τέρμα, πλέον η πρόκριση έχει γύρει προς τη δικιά μας ομάδα. Βλέπουμε εδώ σε επανάληψη, ο Αλεξέγεφ εκεί πάρα πολύ έξυπνα έδωσε στον Προκόπη Προκοπίου. Αυτός πέρασε την μπάλα κάτω από τα πόδια εκεί του ποδοσφαιριστή της σλοβάκικης ομάδας και έκανε το 4-1. Ενώ εμείς είδαμε του αθλήματος, πριν 2 λεπτά είχαμε σκορ 1-0, μπορεί να τελειώσει 4-2, 4-3, 5-2. Είναι αυτό που είχαμε πει και έχουμε τονίσει αρκετές φορές, ότι στο φούτσαλ κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος για τίποτα. Όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα. Εδώ σε επανάληψη, εδώ βλέπουμε τον Οδυσσέο, το πάθος και τη θέληση για να πετύχει η Ομόνια το ακατόρθωτο. Time out τώρα που έχει ζητήσει ο κύριος Κάρολ Κωνστανιάν. 42 δευτερόλεπτα μας έχουν απομείνει για να πανηγυρίσουμε τη μεγάλη πρόκριση της Ομόνιας στους ομίλους του UEFA Futsal Cup. Πρώτη φορά κυπριακή ομάδα η οποία περνάει στους ομίλους. Είναι σημαντικό πριν τη λήξη του αγώνα να δώσουμε τα εύσημα πέραν από τους ποδοσφαίρες που αξίζουν πολλά συγχαρητήρια τον προπονητή και το προπονητικό team της Ομόνιας, στη διοίκηση της Φουτσαλικής Ομονίας, οι οποίοι έχουν κάνει μια εξαιρετικά καλή διοργάνωση, έχουν κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες τελευταίες μέρες, κάτι εκτός από το αγωνιστικό αποτέλεσμα που δίνει πόντους στη χώρα μας στον ευρωπαϊκό χώρο, και οργανωτικά έχουμε κερδίσει πάρα πολλούς πόντους και οφείλουμε να δώσουμε τα συγχαρητήρια στη διοίκηση της Ομονίας. Εύσημα τα οποία θα δοθούν και με τη λήξη. Ενώ ακούμε από τα μεγάφωνα τις σχετικές ανακοινώσεις, να δούμε το 5-1, το 5-1, 5-1, Δημήτρη Βανεύ και πάλι. Και αυτός εκπληκτικός. 5 τέρματα και αυτός. Σύνολο 5 τέρματα. 3 στον πρώτο αγώνα, 2 σήμερα. Η έξυπνη παλιά εκεί και πάλι από τον Αλεξέεβ. Έξυπνο και το γύρισμα εκεί. Τους, οι Σλοβάκοι Κωνσταντίνο έχουν καταλάβει ότι δεν ανατρέπεται αυτό το αποτέλεσμα. Πλέον ο κύριος Κωνσταντιάν, τον είδαμε και πριν στο 5-1, δεν χρειάστηκε να πανηγυρίσει και τόσο έντονα, απλά χαμογέλασε γιατί από το time out χαμογελούσε. Από το time out χαμογελούσε, Χρήστο, έτσι. Μπράβο. 30 δευτερόλεπτα μας έχουν απομείνει για να δούμε ποιο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ποια ομάδα προκρίθηκε στην επόμενη φάση και στους ομίλους του UEFA Futsal Cup. Τι γνωρίζουμε.
εδώ και περίπου ένα λεπτό περίπου. Και αυτή είναι η Ομόνοια, η δικιά μας ομάδα. Εδώ η απάντηση από τους Σλοβάκους στο τέρμα το οποίο έχει σημειώσει ο Κιζόφσκι, ο Μάντους Κιζόφσκι. Βλέπουμε εδώ την παλιά και το έξυπνο εκεί, ωραίο πλασέ από τον Κιζόφσκι. Το δεύτερο τέρμα σημειώνει το δεύτερο τέρμα για την ομάδα του. 5-2 το μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. 5 δευτερόλεπτα μας έχουν απομείνει. 2-1 και οι λήξεις. Η Ομόνοια στους ομίλους του UEFA Futsal Cup. Η Ομόνοια στους ομίλους του UEFA Futsal Cup. Δεν χρειάζονται αυτά, παιδιά. Πανηγυρίστε με την ψυχή σας την πρόκριση, το μεγάλο επίτευγμα κυπριακής ομάδας να περάσει στους ομίλους του UEFA Futsal Cup. Ιστορικές στιγμές. Εδώ ο κόσμος έτοιμος να πανηγυρίσει και αυτός με τους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας. Τους βλέπουμε σιγά σιγά να αποχωρούν και να πηγαίνουν προς τους φίλους της ομάδας να πανηγυρίζουν και αυτοί με την ψυχή τους την μεγάλη αυτή πρόκριση. 5-2 η Ομόνοια στους ομίλους του UEFA Futsal Cup, εκεί όπου θα συναντήσει στον 5ο όμιλο στην Κροατία την Άρας από το Αζερπαϊτζάν, την Πότβιτσαν Κροατίας, η οποία θα είναι και η οικοδέσποινα, και την Κουλουμπάρα από τη Σερβία. Αξίζουν πάρα πολλά μεγάλα συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας, στους προπονητές, την τεχνική ηγεσία και στους ηθήνοντες του τμήματος Futsal της ομάδας. Με 3 νίκες, 9 βαθμούς, η Ομόνοια έχει πετύχει το ακατόρθωτο. Βλέπουμε το σχετικό εκεί από τους ποδοσφαιριστές και τον κόσμο.